Και με έναν φιλικό αγώνα της ΑΕΚ με την τουρκική Γαλατασαράι. Ο Νίκος Αγγελίδης ετοίμασε ένα αφιέρωμα στην ιστορία της ΑΕΚ, όπου μιλούν για την καταγωγή του σωματείου ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, ο πρόεδρος της ΠΑΕ ΑΕΚ Ντέμις Νικολαίδης, παλέμαχοι ποδοσφαιριστές και επώνυμοι οπαδοί. ΑΕΚ, έτος ίδρυσης 1924. 2 χρόνια μετά τον ξεριζωμό του 22, μια ομάδα προσφύγων συγκεντρώθηκε στο κατάστημα αθλητικών ειδών των Ιωνά Δημόπουλου στην οδό Βερανζέρου για να συζητήσει την ανάγκη δημιουργίας ενός αθλητικού σωματείου. Έτσι γεννήθηκε η ΑΕΚ, αποτελούμενη κυρίως από αθλητές του συλλόγου Πέρα Κλουμπ της πόλης. Ένα από τα λαμπρά αθλητικά σωματεία της πόλεως μας υπήρξε η Αθλητική Ένωση Κωνσταντινουπόλεως. Ένα σωματείο που ιδρύθηκε στην συνοικία του Πέραν το 1924. Η ΑΕΚ είναι, όπως και ο ΠΑΟΚ, είναι δημιούργημα ομογενών Ελλήνων, οι οποίοι έχουν φύγει από εδώ. Αυτοί που έχουν πάει στην Αθήνα ιδρύσαν την ΑΕΚ, αυτοί που έχουν εγκατασταθεί στη Θεσσαλονίκη ιδρύσαν τον ΠΑΟΚ. Με την κάμερα της ΕΡΤ βρεθήκαμε στην Κωνσταντινούπολη αναζητώντας τις ρίζες της ΑΕΚ. Στην αίθουσα τροπέων της Πέρα Κλουμπ, της ελληνικής ομάδας της πόλης, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Η ομάδα που αποτέλεσε τον προπομπό της ΑΕΚ έχει κατακτήσει μέχρι και το πρωτάθλημα Τουρκίας. Γιορτάζουμε τα 80 χρόνια, γυρίσαμε σε μια πόλη από την οποία προέρχεται η ΑΕΚ. Οι παλέμαχοι της ΑΕΚ νιώθουν μεγάλη τιμή και χαρά που βρίσκονται στο μέρος που κατάγεται η αγαπημένη μας, πολύ αγαπημένη μας ομάδα. Τα χρόνια που ακολούθησαν στα προσφυγικά της Αθήνας και του Πειραιά ήταν για τα παιδιά της ΑΕΚ σκληρά. Μία μπάλα, αυτοσχέδια τις περισσότερες φορές και ένα ξεροκόμματο στο χέρι ζέστεναν τις υγρές μέρες τους. Εκείνοι όμως, παππούδες και παιδιά της Ιωνίας, λάμπριναν με το μεγαλείο τους στη σύγχρονη Ελλάδα. Αυτό που κρατάει ζωντανή αυτή την ομάδα είναι η καταγωγή της. Το ιστορικό είναι συνδεδεμένο με τις χαμένες πατρίδες. Ο Αλέξανδρος Μαργαρίτης είναι θερμός υποστηρικτής της ΑΕΚ. Στην προσωπική του συλλογή βρίσκεται αρχαιακό υλικό και σπάνια αντικείμενα που θα μπορούσαν να αποτελέσουν τον κορμό ενός μουσείου της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ δεν είναι απλά ένας αθλητικός σύλλογος. Συνδέει την ιστορία της Ελλάδος μεταξύ των αιώνων και είναι ένας τρόπος ζωής, η ζωή μας ίδια. Ο Σενέρ Καγιαλίογλου είναι φανατικός υποστηρικτής της ΑΕΚ. Είναι Τούρκος, γεννημένος και μεγαλωμένος στην Κωνσταντινούπολη, την οποία αποκαλεί με την ελληνική της ονομασία. 80 χρόνια ΑΕΚ. Η Ένωση που ταλανίζεται από μεγάλα οικονομικά προβλήματα τα τελευταία χρόνια είναι ακόμη εδώ. Η ΑΕΚ είναι κυρίως ιδέα και οι ιδέες δεν πεθαίνουν.